Γεια σας! Σας καλωσορίζουμε στο στεγνοκαθαριστήριο μας. Με την ευκαιρία αυτή θα θέλαμε να σας δείξουμε τις διαδικασίες που ακολουθούμε για να καθαρίσουμε, να σιδερώσουμε και γενικά να περιποιηθούμε τα ρούχα σας. Εδώ παραλαμβάνουμε τα ρούχα σας. Τα κωδικοποιούμε και τα καταχωρούμε στο σύστημα παραλαβής. Ακολούθως μεταφέρονται ακριβώς δίπλα στο σύγχρονο εργαστήριό μας για να αρχίσουμε τη διαδικασία στεγνού καθαρίσματος, σιδερώματος καθώς και κάποιων άλλων σχολαστικών ελέγχων. Θα θέλαμε να τονίσουμε ότι αν ο πελάτης επιθυμεί, μπορούμε να του παραδώσουμε πίσω τα ρούχα του την ίδια ημέρα παραλαβής. Τα ρούχα, αφού περάσουν από έλεγχο, είναι έτοιμα να μπουν στο μηχάνημα στεγνού καθαρίσματος. Αναρωτηθήκατε τι είναι το στεγνοκαθάρισμα? Αν και αποκαλείται στεγνό, για την ακρίβεια είναι υγρό, δηλαδή τα ρούχα υγραίνονται όχι με νερό, αλλά με έναν ειδικό διαλύτη που καθαρίζει και απολυμμένει όλα τα υφάσματα, ακόμη και τα πιο ευαίσθητα. Θα θέλαμε να σας ενημερώσουμε ότι είμαστε από τα ελάχιστα στεγνοκαθαριστήρια που χρησιμοποιούμε ένα πολύ εξειδικευμένο διαλύτη, το Hydrocarbon, το οποίο είναι παράγωγο υδρογονάνθρακα, οικολογικό, άοσμο και φυσικό προϊόν. Δεν προκαλεί καμία αλλίωση σε ευαίσθητα κουμπιά ή διακοσμητικές πέτρες που συναντούμε σε φορέματα, νηφικά και άλλα κυρίως γυναικεία ρούχα. Το μηχάνημά μας είναι κλειστού κυκλώματος. Με τον τρόπο που λειτουργεί δεν επιβαρύνει το περιβάλλον σύμφωνα και με τις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τα ρούχα βγαίνουν στεγνά, καθαρά και ακολούθως προωθούνται στο τμήμα ελέγχου και σιδερώματος. Αρχίζουμε με αυτό το ειδικό μηχάνημα για επίμονους λεκεύες. Χρησιμοποιούμε ατμό και κάποια βοηθητικά οικολογικά προϊόντα, καθαρίζοντας και τις πιο δύσκολες περιπτώσεις. Εδώ, στη βιομηχανική πρέσα, χρησιμοποιείται άφθονος ατμός και απορροφητήρας vacuum. Στη συνέχεια, περνούμε τα ρούχα από βιομηχανικό σίδερο για περισσότερη λεπτομέρεια και άψογο σιδέρωμα. Στη μονάδα μας επίσης διαθέτουμε μεγάλα επαγγελματικά πλυντήρια και στεγνοτήρια για πλύσιμο κουβερτών, σκεπασμάτων, φλοκάτων και λευκών ειδών. Αναλαμβάνουμε καθάρισμα και φύλαξη χαλιών, βάψιμο και επιδιορθώματα ρούχων, καθώς και καθάρισμα δερματίνων ειδών. Επίσης καθαρίζουμε όλων των ειδών τις κουρτίνες, όπως ρώμα, αντιλιακές, στη μηχανή στεγνού καθαρίσματος που δείξαμε προηγουμένως. Τα ρούχα είναι έτοιμα για παράδοση. Κάνουμε έναν τελευταίο έλεγχο, πακετάρουμε και τα τοποθετούμε στο κυλιόμενο ρέλι, ενημερώνοντας παράλληλα τον πελάτη με γραπτό μήνυμα στο κινητό. Είμαστε από το στεγνοκαθαριστήριο Λευκαρίδες στη Λάρνακα. Την επιχείρηση μας πρωτοξεκίνησε ο αείμνηστος πατέρας μας το 1954 και από τότε είμαστε εδώ πάντα πρόθυμοι για την καλύτερη σας εξυπηρέτηση. Σας ευχαριστούμε για την προτίμησή σας.